Λοιπόν, καλησπέριζω τα φιλαράκια στην Ελλάδα. Επειδή βαριέμαι να βγάζω φωτογραφίες, θα σας κάνω μία εξήγηση πώς μπορείτε να αλλάξετε κι εσείς την πεταλούδα, όπως έκανα κι εγώ στο αυτοκίνητό μας. Αυτή είναι η παλιά, η μαμά πεταλούδα. Εντάξει, όπως βλέπετε έχει λίγο μαυρίλα μέσα. Εδώ πέρα είναι η φύσα που μπαίνει το ηλεκτρόγκαζο και εδώ πέρα βλέπετε τους σωλήνες ψυχτικού. Αυτά είναι τα μαμά. Και τώρα θα σας δείξω τι χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να αλλάξουμε την πεταλούδα. Σίγουρα χρειαζόμαστε αυτό το γαλλικό, όπως λέγεται, εξάγωνο. Είναι το δεκάρι, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι 10 μιλιμέτρα. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το κλειδί για τις περισσότερες βίδες. Είναι και για την βάση που στηρίζεται πάνω στον κινητήρα και για να αφαιρέσουμε το φίλτρο κούτι. Μετά, επειδή ήταν κοντοί οι σωλήνες, αποφάσισα να αγοράσω ένα σωλήνα που είναι για βενζίνη, πετρέλαιο και για λάδια και να επιμικρύνω έτσι τις σωληνώσεις. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι περίπου παρόμοια. Τώρα δεν ξέρω, άμα θέλετε λεπτομέρειες για πόσα μιλιμέτρα είναι, πρέπει να τα μετρήσω και να σας πω. Αυτό που το σωλήνα τον αγόρασα γύρω στο 1,5 μέτρο, ήταν, δεν ξέρω, πάνω από 5 ευρώ δεν πρέπει να έδωσα. Και τι να πω, τον έκοψα λίγο πιο μακρύ, γιατί στην πεταλούδα από το Eclipse οι σωληνώσεις δεν φτάνουν, γιατί τα σιδερένια άκρα είναι στραμμένα προς τα έσω και δεν φτάνουμε τίποτα, παιδιά, και άσε που τρέχει και το ψυχτρικό μετά και δεν γίνεται δουλειά. Λοιπόν, έχουμε το κλειδί, το σωλήνα, και τώρα αυτό το χρησιμοποίησα για να μπορέσω να σμπρώξω τις σωληνώσεις μέσα στα μεταλλικά άκρα και για να μπορέσω να σμπρώξω και το σωλήνα, το πλαστικό το λαστιχένιο της εισαγωγής πάνω στην πεταλούδα, γιατί ήταν μεγαλύτερη διάμετρος και ήθελε πολύ ζόρισμα, και παρόλα αυτά με τα κλειψάκια δεν κατάφερα να τα βάλω. Επίσης σημαντικό είναι αυτό το κατσαβίδι, το οποίο είναι Torx ασφαλείας, δεν ξέρω αν φαίνεται. Στο κέντρο του έχει μια τρύπα και είναι το νούμερο 20. Λοιπόν, εδώ φαίνεται. Επίσης χρειαζόμαστε ένα σταυροκατσάβιδο για να μπορέσουμε να ξεβιδώσουμε αυτές τις βιδούλες που κρατάνε το πλαστικό της εισαγωγής, και μία πενσούλα για να μπορέσουμε να κλείσουμε τα κλειψάκια που σταθεροποιούν τους σωλήνες και να τα μετακινήσουμε ώστε να απελευθερωθούν πιο εύκολα τα άκρα. Το κατσαβίδι αυτό χρειάζεται για να μπορέσουμε να ξεβιδώσουμε την πλακέτα σε αυτές τις βίδες εδώ που είναι ασφαλείας. Αυτό εδώ η φύσα που βλέπετε είναι από το Eclipse. Εγώ την άλλαξα και έβαλα το εισαγωγής και ούτε πρόβλημα είχαμε check engine ούτε τίποτα. Και τώρα αυτό εδώ ήταν η ιδέα από το Γιάννη από το Βόλο. Είναι το σκηνή στο οποίο έδωσα τον ένα το σωλήνα, αφού τον αποσύνδεσα από την πεταλούδα, αυτόν βασικά, ενώ είναι σταθεροποιημένος μέσα βαθιά στη μηχανή, και το τζάκισα. Μετά, επειδή είναι κλειστό το κύκλωμα και είναι τσακισμένος ο σωλήνας, δεν τρέχει καθόλου το αντιψυχτικό, οπότε μην φοβάστε. Η διαδικασία τώρα δεν μπορώ να σας την δείξω πάνω στο αμάξι, γιατί έχει νυχτώσει ήδη. Είναι πολύ απλή, θα ανοίξετε το καπό κτλ. Θα βγάλετε την εισαγωγή, τη χωάνη, αυτή που οδηγεί μέσα στο φιλτροκούτι, ξεβιδώνοντας τις βίδες που έχει πάνω στη βάση από το ψυγείο.
Μετά θα ξεβιδώσετε μία βίδα δεξιά που είναι για το φιλτροκούτι και θα βγάλετε και το φιλτροκούτι για να έχετε χώρο να κινήσετε για να βγάλετε τις σωληνώσεις μετά. Εγώ τι έκανα, πρώτα έβγαλα αυτή την άκρη. Δεν βγαίνει κιόλας. Τσάκισα το σωλήνα και τον έδεσα με ένα σκοινί ό,τι βρήκα και μετά σταμάτησε να τρέχει το ψυχτικό υγρό. Έβγαλα πάλι και το κλιψάκι με την πένσα από τον άλλο το σωλήνα και δεν έτρεχε καθόλου ψυχτικό γιατί είναι κλειστό το κύκλωμα και δεν μπορεί να φύγει. Μετά ξεβίδωσα τις βίδες που είναι στη βάση και όταν έβγαλα πλέον την πεταλούδα, είχα βγάλει και αυτό το σωλήνα έτσι εννοείται, άλλαξα την βάση την ηλεκτρονική και έβαλα τη μαμά πάνω στο Eclipse και μετά η διαδικασία ακολουθεί όπως είναι. Αντικατέστησα τους σωλήνες πρώτα αυτόν με λίγο πιο μακρύ, τον έκοψα και έβαλα τα κλιψάκια και το ίδιο έκανα και στον άλλο και μετά η διαδικασία είναι απλώς η ίδια. Ελπίζω να σας βοηθήσω. Όποιος έχει απορίες ας με γράψει ή να τα πούμε και Θεσσαλονίκη τώρα που θα κατέβω για το Πάσχα και δεν σας ξεχνάω έτσι και ό,τι θέλετε εγώ είμαι εδώ. Άντε, γεια σας.